Η καταγραφή και η περιγραφή των διαδρομών και σημείων βόσκησης μπορεί να αποτελέσει ένα σημαντικό εργαλείο για τη βελτίωση της παραγωγικότητας του κοπαδιού καθώς και της βιώσιμης διαχείρισης των βοσκοτόπων. Η υπερβόσκηση σε μια περιοχή έχει δυσμενείς επιπτώσεις στην ποιότητα και στην ποσότητα παραγόμενης βιομάζας, προκαλεί διάβρωση του εδάφους και επηρεάζει αρνητικά τα υπόλοιπα ζώα που εξαρτώνται από αυτή την περιοχή. Σε εκτάσεις που βόσκονται από πολλά κοπάδια, η εφαρμογή κοινής διαχείρισης των βοσκοτόπων είναι πολύ δύσκολη. Λειτουργικές αλλαγές στις διαδρομές και περιοχές βόσκησης κατά τη διάρκεια του έτους, αλλά και μεταξύ των ετών, μπορεί να πραγματοποιηθεί αν υπάρχει οπτικοποιημένο ιστορικό των προηγούμενων μετακινήσεων του κάθε κοπαδιού. Η εφαρμογή Google Maps έχει τη δυνατότητα της συνεχής καταγραφής της τοποθεσίας μας με σημαντική ακρίβεια με τη χρήση του κινητού μας τηλεφώνου. Τα καθημερινά δρομολόγια αποθηκεύονται στο διαδίκτυο και είναι προσβάσιμα από ηλεκτρονικό υπολογιστή. Σε ηλεκτρονικό υπολογιστή μπορούμε μέσω της σελίδας maps.google.com, επιλέγοντας το χρονολόγιό σας, να οδηγηθούμε στο ιστορικό των διαδρομών που έχουμε πραγματοποιήσει, επιλέγοντας τη σχετική ημέρα. Στην επιλεγμένη ημέρα εμφανίζονται λεπτομέρειες για την ώρα έναρξης και τη διάρκεια της διαδρομής και μπορούμε να δούμε τη διαδρομή και πάνω σε δορυφορική εικόνα. Φωτογραφίες που έχουν τραβηχτεί από το κινητό τηλέφωνο επίσης εμφανίζονται στην τοποθεσία λήψης τους. Για την ημέρα που έχουμε επιλέξει, μπορούμε να εξάγουμε τα δεδομένα σε αρχείο KML για τη χρήση στο λογισμικό Google Earth ή σε λογισμικό γεωγραφικών συστημάτων πληροφοριών GIS. Η εξαγωγή σε άλλο λογισμικό μας επιτρέπει την ταυτόχρονη εμφάνιση διαδρομών από πολλές ημέρες ή και την ταυτόχρονη εμφάνιση διαδρομών από πολλούς κτηνοτρόφους της περιοχής. Σε λογισμικό GIS μας δίνεται δυνατότητα να κάνουμε και εξειδικευμένες αναλύσεις και συσχετίσεις με χωρικά δεδομένα.